Το Xiaomi Mi 6 είναι η πρώτη συσκευή της εταιρείας, η οποία κατά τη γνώμη μου είναι σε θέση να ανταγωνιστεί τις ναυαρχίδες των υπόλοιπων εταιρεών στο τομέα της κάμερας. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο συγκεκριμένο βίντεο θα δούμε αποσπάσματα από συγκριτικά κάμερα στο Mi 6 τα οποία έχω ήδη ανεβάσει στο κανάλι και κάποια κόντρα στις ναυαρχίδες όπως τα Galaxy S8 και Note 8, τα οποία για διάφορους λόγους δεν μπόρεσα να ολοκληρώσω. Ας ξεκινήσουμε. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι νωρίς το απόγευμα. Η ποιότητα της εικόνας μου φαίνεται αρκετά καλή και στις δύο συσκευές. Σίγουρα δεν μπορώ να κρίνω από τις οθόνες των συσκευών. Αυτό είναι η δική σας δουλειά. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποια συσκευή πιστεύετε ότι κάνει καλύτερη δουλειά. Και η σταθεροποίηση της εικόνας μου φαίνεται αρκετά καλή και στις δύο συσκευές. Νομίζω ότι η απόδοση των χρωμάτων είναι διαφορετική. Δεν είμαι σίγουρος ποια από τις δύο συσκευές είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα, γιατί παίζει ρόλο και η οθόνη των συσκευών. Θέλω να κάνουμε και ένα τεστ το focus, να δούμε πόσο γρήγορο είναι. Αν το παρατηρήσατε, το Mi 6 άργησε λίγο και τώρα ξανά έκανε το ίδιο πράγμα ακριβώς. Αργεί λίγο η εστίασή του, δεν συγκρίνεται με την Dual Pixel τεχνολογία του S8. Έχουμε ένα θεματάκι οπότε εδώ πέρα, ακόμα δεν έχει εστιάσει, μόλις εστίασε. Ας συνεχίσουμε να κάνουμε και ένα μικρό τζόκι να δούμε τον οπτικό σταθεροποιητή, την απόδοσή του. Αυτό αρκεί πιστεύω. Σίγουρα θα κάνει καλή δουλειά και το Mi 6, μιας και έχει οπτικό σταθεροποιητή 4 αξώνων. Είναι νωρίς να κρίνω, αλλά πιστεύω ότι δεν θα πιάνει τις επιδόσεις του S8. Αυτά λοιπόν. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε και τις επιδόσεις των συσκευών σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Νομίζω ότι υπάρχει διαφορά ανάμεσα στις δύο συσκευές, από όσο μπορώ να διακρίνω από τις οθόνες των συσκευών. Το S8 έχει εμφανώς λιγότερο θόρυβο σε σχέση με το Mi 6. Σίγουρα το αποτέλεσμα αυτό μπορεί να διαφέρει στις οθόνες των υπολογιστών. Όπως βλέπετε όμως, το φως της λάμπης φαίνεται καλύτερα στο Mi 6. Ας δοκιμάσουμε άλλη μια φορά το focus. Για άλλη μια φορά το focus στο Mi 6 είναι πιο αργό από το S8. Νομίζω ότι αυτά αρκούν. Στο P10 τα χρώματα είναι πιο έντονα, αλλά αυτή τη στιγμή το μαύρο, όπως το βλέπετε πολύ σκούρο, δεν είναι τόσο σκούρο στην πραγματικότητα. Είναι πιο κοντά το Mi 6 στα πραγματικά χρώματα. Βέβαια είναι πιο όμορφο στο μάτι το P10, τα χρώματα του P10. Ας δοκιμάσουμε λίγο και το focus, να δούμε πόσο γρήγορο είναι και τις δύο συσκευές. Γρήγορο το βλέπω εγώ, παιδιά, θα μου πείτε κι εσείς. Σίγουρα μπορεί κάτι να μου ξεφεύγει εδώ πέρα. Καλή μου φαίνεται η ποιότητα του βίντεο και στις δύο συσκευές και το δυναμικό εύρος.
Δεν μπορώ να ξεχωρίσω σίγουρα αυτή τη στιγμή από τις οθόνες των συσκευών. Αυτή είναι η δικιά σας δουλειά. Όπως μπορείτε να δείτε κι εσείς, είναι δύσκολο να πει κανείς ποια συσκευή υπερέχει σε καλές συνθήκες φωτισμού, αν και το Mi A6 φαίνεται να έχει λίγο περισσότερο θόρυβο και πιο φυσικά χρώματα, ενώ από την άλλη το P10 έχει πιο κορεσμένα χρώματα, αν και αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά περισσότερο θέμα προσωπικού γούστου. Στο 2P Lossless Zoom, έστω και οριακά, φαίνεται να υπερέχει το MI6, ενώ στο Bokeh Effect το αποτέλεσμα είναι πιο φυσικό στο MI6, αλλά από την άλλη το P10 μας δίνει περισσότερες επιλογές πάνω στο εφέ, όπως η ένταση, αλλά και η αλλαγή του σημείου εστίασης μετά τη λήψη της φωτογραφίας. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού, πέρα από το εμφανές ότι το P10 έχει μια τάση να κυτρινίζει τα χρώματα, είναι δύσκολο να πει κανείς ποια από τις δύο συσκευές υπερέχει, μιας και σε κάποιες λήψεις υπερέχει το MI6, ενώ σε άλλες το P10. Με τη χρήση του flash, τα πράγματα είναι πιο ξεκάθαρα, καθώς σε αντίθεση με το P10, τα χρώματα στο MI6 φαίνονται ξεπλημμένα, κάτι που δεν συνέβαινε στην περίπτωση του Mi i5 και του Mi i5s που είχα δοκιμάσει στο παρελθόν. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, το MI6 φαίνεται να υπερέχει σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού τόσο στην πιστότητα των χρωμάτων όσο και στο δυναμικό εύρος. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi A6 και το Galaxy Note 8. Ας ξεκινήσουμε. Νομίζω ότι ίσως θα δικήσουμε το Xiaomi τώρα που το συγκρίνουμε με το Note 8, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Θέλουμε να δούμε πώς μπορεί να σταθεί ανάμεσα σε μια ναυαρχίδα όπως είναι το Samsung Galaxy Note 8. Τώρα από τις οθόνες βλέπω ότι το Note 8 έχει περισσότερη λεπτομέρεια και ευκρίνεια. Στο Mi A6 μου φαίνεται λίγο πιο θολή η εικόνα και πιο ζωντανή στο Note 8. Σίγουρα αυτά εδώ μπορεί να αλλάξουν στις οθόνες σας, γιατί δεν μπορείς να κρίνεις σωστά από την οθόνη του smartphone. Τα χρώματα φαίνονται πολύ πιο κορεσμένα και έντονα στο Note 8, ενώ στο Mi A6 είναι πιο φυσικά, πιο κοντά στην πραγματικότητα. Σε καμία περίπτωση δηλαδή το πράσινο δεν είναι τόσο έντονο όπως το βλέπω εδώ πέρα. Να δοκιμάσουμε λίγο το autofocus. Ας δοκιμάσουμε το σταθεροποιητή εικόνας. Κόντρα στο Note 8, οι προσδοκίες είναι μικρότερες, αλλά ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει από μόνη της.
Κλείνοντας, τα δικά μου συμπεράσματα όσον αφορά τις φωτογραφικές επιδόσεις του MI6 είναι ότι όχι μόνο μπορεί να σταθεί αξιοπρεπώς απέναντι σε αρκετά ακριβότερες ναυαρχίδες, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις να τις ξεπεράσει. Ποια είναι η δική σας άποψη για τις φωτογραφικές επιδόσεις του MI6? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.